αυτός είναι ο Οδυσσέο, ο οποίος έχει περάσει πάνω από το μισό της ζωής του πολεμώντας για τον λαό του. Μετά από 20 χρόνια από μάχη σε μάχη, επιστρέφει επιτέλους στην πατρίδα του, μια γη την οποία κυβερνά τώρα ο γιος του, ο Τελέμακο, ο οποίος δεν γνώρισε ποτέ τον πατέρα του και αντιμετωπίζει μια δύσκολη κατάσταση. Η σειρά των μνηστήρων που επιδιώκουν να παντρευτούν τη μητέρα του και να σφετεριστούν τον θρόνο είναι μεγάλη. Παρόλο που θα ήθελε να τους αντιμετωπίσει, ο Τελέμακο είναι περισσότερο διπλωμάτης παρά πολεμιστής. Είναι ευγενικά λόγια για να πει κανείς ότι είναι ένας δηλώς ανίκανος να κρατήσει ένα σπαθί για να υπερασπιστεί αυτό που του ανήκει με δικαίωμα αίματος. Εδώ και χρόνια κυβερνά με μαλακό χέρι και τα προβλήματα έχουν συσσωρευτεί, σε σημείο που οι ευγενείς χάνουν την υπομονή τους με την ηγεσία του. Η βασίλισσα Πενέλοπε προσεύχεται κάθε μέρα για την επιστροφή του συζύγου της, αλλά χωρίς νέα εδώ και πάνω από 20 χρόνια, μπορεί μόνο να κρατηθεί από την ελπίδα και τις υποσχέσεις που της έδωσε πριν φύγει. Έναν πρωί, ο Ιουρίμακο, ο νεότερος και ισχυρότερος του χωριού, προκαλεί τον Τελεμάκο και τον προκαλεί σε μονομαχία για τον θρόνο. Αν και δεν είναι ευγενής και η μάχη δεν θα ήταν νόμιμη, επιδιώκει μόνο να ταπεινώσει τον βασιλιά, ο οποίος προσπαθεί να επιλύσει τη σύγκρουση μέσω του διαλόγου. Εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται ο Αντίνο και παρεμβαίνει. Πάμπλουτος ράφτης ηρεμεί τον Ιουρίμακο με λίγα νομίσματα και μετά προλαβαίνει τον Τελέμακο, προειδοποιώντας τον πως σύντομα κανείς δεν θα σταματά τους φετεριστές. Κάθε μέρα οι ευγενείς συγκεντρώνονται στην κοινή αίθουσα και μιλούν για την ανικανότητά του. Σύντομα τα λόγια θα μετατραπούν σε απειλές και κάποιος θα μπορούσε να ξεπεράσει τα όρια και να τον δολοφονήσει. Αυτό θα άφηνε τη μητέρα του απροστάτευτη. Πρέπει να πάρουν μια απόφαση σύντομα για το καλό και των δύο. Ο νεαρός γνωρίζει τον Αντίνο και ξέρει ότι είναι ένας αξιοπρεπής άνθρωπος. Αυτός επιδιώκει την έγκριση για να παντρευτεί τη μητέρα του, υποστηρίζοντας ότι είναι το καλύτερο για τον θρόνο. Δεν μπορούν να επιτρέψουν να πέσει σε λάθος χέρια. Ο Τελέμακο του υπόσχεται ότι θα το σκεφτεί και αποχωρεί. Αργότερα μιλάει με τη μητέρα του, η οποία δεν μπορεί πλέον να βγει από το κάστρο. Κάθε φορά που επισκέπτεται την αγορά παρενοχλείται από δεκάδες άντρες που δεν την αφήνουν σε ησυχία, οπότε έχει καταφύγει στο δωμάτιό της με τον αργαλειό της. Ο Τελέμακο της μιλάει για την πρόταση του Αντίνου και εκείνη απαντά ότι θα πάρει απόφαση μόνο όταν τελειώσει τον αργαλείο που φτιάχνει τα τελευταία χρόνια. Ωστόσο, παραδέχεται ότι ο Αντίνου υπήρξε καλός φίλος για χρόνια. Ήταν αυτός που της χάρισε τον αργαλείο και της προμηθεύει όλο το μαλλί που χρειάζεται. Επιπλέον, είναι ένας άνθρωπος σεβαστικός σε αντίθεση με τους υπόλοιπους, οπότε θα ήταν ο καλύτερος υποψήφιος. Παρ' όλα αυτά, εκείνη εξακολουθεί να κρατά την ελπίδα ότι ο σύζυγός της θα επιστρέψει και κρατά τον λόγο της. Όταν τελειώσω τον αργαλείο, θα πάρω την απόφασή μου. Στο μεταξύ, ένας φτωχός ψαράς βρίσκει τον Οδυσσέο στην ακτή της παραλίας του. Ο άντρας είναι σχεδόν νεκρός, οπότε τον φορτώνεται και τον πηγαίνει στο σπίτι του, όπου περιποιείται τις πληγές του. Το όνομά του είναι Γιουμαίο και παρόλο που δεν έχει πολλά, δεν το σκέφτεται δεύτερη φορά να ξοδέψει τους πόρους του για να σώσει μια ζωή. Μια φιλοσοφία που δεν συμμερίζεται ο Χιππότας, ο οποίος διαπληκτίζεται μαζί του επειδή ξοδεύει όσα λίγα έχουν σε έναν εντελώς ξένο. Ωστόσο, όσο ο Γιουμαίο παραμένει ιδιοκτήτης του σπιτιού, ο Χιππότας και ο Πίλιτο θα πρέπει να κρατήσουν τις απόψεις τους για τον εαυτό τους καθώς διαμένουν κάτω από τη στέγη του. Είναι η αποστολή του, και αν οι θεοί έχουν βάλει αυτόν τον άνθρωπο στον δρόμο του, ποιος είναι αυτός για να αρνηθεί τη θέλησή του? Πρώτα θα σώσει τη ζωή αυτού του άνδρα και μετά θα τον βοηθήσει να ολοκληρώσει το πεπρωμένο του. Ο Χιππότας φεύγει εξοργισμένος, κατηγορώντας τον ότι είναι τρελός. Κινούν για μέρες και εκείνος αποφασίζει να ξοδέψει το φαγητό του σε έναν ασήμαντο που σίγουρα θα πεθάνει ανεξάρτητα από το τι θα κάνει. Προς έκπληξη όλων, όταν έρχεται η νύχτα, ο Οδυσσέο ξυπνά και τους διηγείται τις μάχες που έδωσε ενάντια στους Τρώες, μήνες που έγιναν χρόνια καταστρέφοντας χωριά και δολοφονώντας τον λαό τους. Τώρα αυτός είναι ό,τι απέμεινε από αυτούς που έφυγαν, είναι ένας άνθρωπος ράκος, αλλά όχι τόσο αδύναμος όσο πιστεύει ο Χιππότας. Αυτός του λέει ότι κανείς σε αυτή τη γη δεν τον θυμάται, γι' αυτό κανείς δεν θα του δείξει σεβασμό, πόσο μάλλον βλέποντάς τον σε αυτή την κατάσταση. Το καλύτερο που θα μπορούσε να είχε κάνει ήταν να πεθάνει στη θάλασσα, ίσως έτσι θα είχε προσελκύσει ψάρια, και εκείνοι θα είχαν ακόμα τα φάρμακα που ο Γιουμαίο ξόδεψε σώζοντας του τη ζωή. Κάθε βράδυ η Πενέλοπε μπαίνει στο δωμάτιο του αργαλείου και καταστρέφει τη δουλειά που έκανε εκείνη την ημέρα. Είναι η στρατηγική της για να κερδίσει περισσότερο χρόνο, γεγονός που της επιτρέπει να συνεχίσει να λέει στους μνηστήρες της ότι θα πάρει απόφαση όταν τον τελειώσει.
Ένα πρωί ο Τελεμάκο επισκέπτεται τον παππού του για να του ζητήσει να επιστρέψει στο κάστρο και να τον βοηθήσει να κρατήσει τα ενία της πόλης, αλλά ο γέροντας δεν θα μπορούσε να είναι πιο άχρηστος. Το μυαλό του έχει ήδη υποκύψει στην άνοια, επομένως θα ήταν λάθος να του εμπιστευτεί την τύχη οτιδήποτε. Την υπόσχεση να βρει νέα για τον πατέρα του, ο Τελέμακος ζητά ένα δανεικό σκάφος από τον Αντίνου και φεύγει ακολουθώντας τη διαδρομή που εκείνος πήρε τόσα χρόνια πριν. Ο νεαρός φεύγει χωρίς την ευλογία της μητέρας του, είναι απελπισμένος από την τρέχουσα κατάσταση. Η Πενέλοπε το μαθαίνει πολύ αργά, ο γιος της έχει φύγει. Ο Αντίνο της εξηγεί τον σκοπό του ταξιδιού και της προσφέρει τη βοήθειά του, αλλά μόνο αν εκείνη τη δεχτεί. Ο Αντίνο ενεργεί με σεβασμό, έχοντας επίγνωση ότι η Πενέλοπε είναι μια γυναίκα σταθερή και πεισματάρα που δεν θα υποκύψει στις μεθόδους που χρησιμοποιούν οι αντίπαλοι της. Ωστόσο, δεν αποκλεί την ιδέα να σκοτώσει τον Τελέμακο όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Εξάλλου, είναι ένας υπολογιστικός άνθρωπος που δεν έφτασε στην ευγένεια αντιμετωπίζοντας τους πάντες με τον ίδιο σεβασμό που δείχνει προς εκείνη. Μερικές μέρες αργότερα, η είδηση του θανάτου του πατέρα του Οδυσσέου διαδίδεται στο νησί. Ο Οδυσσέο παρακολουθεί την κηδεία από απόσταση ασφαλείας. Δεν είναι ακόμα έτοιμος να αποκαλυφθεί στον λαό του. Θα περιμένει μέχρι να έχει τη δύναμη που απαιτείται για να αντιμετωπίσει τους φετεριστές του θρόνου. Όταν βλέπει τη γυναίκα του από απόσταση, κάθε ίνα του σώματος του λαχταρά να την αγκαλιάσει, αλλά εμφανίζεται μια ομάδα ανδρών. Είναι οι μνηστήρες οι οποίοι απαιτούν από την Πενέλοπε να πάρει μια απόφαση. Υποστηρίζουν ότι αυτό όχι μόνο θα σώσει τη ζωή του γιού της, αλλά θα δώσει και ελπίδα στον λαό, καθώς κανείς δεν πιστεύει ότι ο Τελέμακο έχει το σθένος να ηγηθεί. Η υπομονή της εξαντλείται και οι φήμες λένε ότι ο Τελέμακο έχει διαφύγει, εγκαταλείποντας τη μητέρα του. Αυτό σημαίνει ότι ο θρόνος είναι διαθέσιμος για όποιον αποφασίσει να τον πάρει. Ωστόσο, εκείνη παραμένει σταθερή, τους υπενθυμίζει ότι παραμένει βασίλισσα και πρέπει να τη σέβονται. Τους υπόσχεται ότι θα επιλέξει σύζυγο όταν τελειώσει το έργο της στον αργαλείο, το οποίο σχεδιάζει να φορέσει κατά τον γάμο της και είναι κοντά στο να το ολοκληρώσει. Ακούγοντας αυτό, ο Οδυσσέο αποφασίζει να επιστρέψει στο κάστρο, αλλά κανείς δεν τον αναγνωρίζει. Μόνο ο σκύλος του, ο Άργος, αναγνωρίζει το παλιό του αφεντικό και τον καλωσορίζει. Δυστυχώς, πεθαίνει λίγα δευτερόλεπτα αργότερα. Φαίνεται ότι η μόνη αποστολή του Άργος πριν πεθάνει ήταν να δει το αφεντικό του για τελευταία φορά. Ο Οδυσσέο μπαίνει στην κοινή αίθουσα του κάστρου του, αλλά δεν αποκαλύπτει την ταυτότητά του. Περπατά στον χώρο και ζητά κάτι να φάει, ισχυριζόμενος ότι είναι ένας παλιός στρατιώτης του πολέμου της Τρίας. Οι άνδρες που είναι παρόντες κοροϊδεύουν τον γέροντα και του πετούν φαγητό και κρασί στο πρόσωπο για να τον αναγκάσουν στη συνέχεια να παλέψει ενάντια σε έναν αντίπαλο τριπλάσιου βάρους. Παρά το μειονέκτημα, ο Οδυσσέος σκοτώνει τον γίγαντα με ένα μόνο χτύπημα. Φεύγει απογοητευμένος βλέποντας σε τι έχει καταντήσει το σπίτι του. Είναι μια φωλιά μεθυσμένων και μεθυσμένων ευγενών που έχουν χάσει την αίσθηση του καθήκοντος. Αλλά πριν φύγει, εμφανίζεται η Πενέλοπε και τον καλεί να μείνει, διατάζοντας την παλιά της υπηρέτρια να τον περιποιηθεί. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, καθώς η υπηρέτρια κάνει μπάνιο τον Οδυσσέο, αναγνωρίζει μια ουλή στο πόδι του. Αμέσως τον φωνάζει με το όνομά του και εκείνος την πιάνει από το λαιμό, την ασφικτιά μέχρι θανάτου. Στο μεταξύ, η Πενέλοπε υφίσταται κατάρρευση σκεπτόμενη ότι της απομένουν μόνο λίγες μέρες ελευθερίας και καταλήγει να καταστρέφει τον αργαλείο. Οι μέρες περνούν γρήγορα. Ο Τελέμακο επιστρέφει με άδεια χέρια, επιβεβαιώνοντας την ανικανότητά του για οποιοδήποτε έργο. Η Πενέλοπε τον προειδοποιεί ότι πρέπει να φύγει ή η ζωή του θα κινδυνεύσει. Εκείνη τη στιγμή, ο Αντίνο εμφανίζεται με μια επίσημη πρόταση γάμου και φαίνεται ότι η Πενέλοπε θα μπορούσε να την αποδεχτεί. Επιπλέον, ο Τελέμακο εγκαταλείπει το κάστρο. Ο Αντίνο διατάζει τους άνδρες του να τον συλλάβουν, αλλά εκείνος έχει ήδη εξαφανιστεί και συναντά τον Ιγιουμαίο ζητώντας βοήθεια για να ξεφύγει. Ο Ιγιουμαίο είναι ο μόνος που διαθέτει σκάφος σε κατάσταση. Για μια στιγμή, ο Τελέμακο και ο πατέρας του διασταυρώνουν τα βλέμματά τους, αλλά δεν καταφέρνουν να αναγνωριστούν. Στη βίλα, οι φίλοι του Τελέμακο βασανίζονται αναζητώντας πληροφορίες. Ο Γιουρίμακο, ακολουθώντας τις διαταγές του Αντίνου, καθοδηγεί την αναζήτηση με κυνηγόσκυλα για να βρουν τον νεαρό. Γνωρίζοντας τον κίνδυνο που τον παραμονεύει, ο Τελέμακο ετοιμάζεται αθώα να υποδεχτεί δύο άνδρες που εμφανίζονται αναζητώντας τον όταν ο Οδυσσέο τον χτυπά ανέστητο. Οι άνδρες επιτίθενται βλέποντας αυτό και ο Οδυσσέο αναγκάζεται να τους σκοτώσει για να προστατεύσει τη ζωή του γιού του.
Πριν φτάσουν οι υπόλοιποι, όλοι δραπετεύουν προς το δάσος και διασχίζουν έναν καταράκτη για να αποπροσανατολίσουν τα σκυλιά. Πίσω στην πόλη, ο Αντίνο ανακαλύπτει την Πενέλοπε να ξυλώνει τον αργαλειό. Η απειλή του είναι ξεκάθαρη. Αν εκείνη δεν δεχτεί να τον παντρευτεί, ο γιος της θα πληρώσει με τη ζωή του. Το επόμενο πρωί, η Πενέλοπε συγκαλεί όλους τους μνηστήρες και τους ανακοινώνει ότι δεν θα είναι εκείνη που θα πάρει την απόφαση, θα είναι οι θεοί που θα επιλέξουν για αυτήν. Παίρνει το τόξο του συζύγου της και τοποθετεί 20 φιγούρες πάνω σε έναν βράχο. Δηλώνει ότι ο άντρας που θα καταφέρει να διαπεράσει τις 20 κύλες φιγούρες χωρίς να ρίξει καμία θα είναι ο άξιος κληρονόμος του θρόνου. Η δοκιμασία ξεκινά και πολλοί από τους άντρες δεν καταφέρνουν καν να τεντώσουν το τόξο, πόσο μάλλον να στοχεύσουν με ακρίβεια. Προς έκπληξη όλων, ο Οδυσσέο εμφανίζεται και ζητά την άδεια της βασίλισσας για να προσπαθήσει. Η Πενέλοπε δέχεται, παίρνει το τόξο και, γνωρίζοντας το μυστικό του, ζεσταίνει το πλαίσιο με τη φωτιά της αίθουσας πριν τοποθετήσει τη χορδή χωρίς δυσκολία, μια τεχνική που μόνο ο ιδιοκτήτης του όπλου θα γνώριζε. Χωρίς δισταγμό, ο Οδυσσέο παίρνει ένα βέλος και πυροβολεί. Το βέλος διασχίζει τον αέρα, διαπερνώντας όλες τις φιγούρες χωρίς να ρίξει καμία, αποδεικνύοντας έτσι ότι αυτός είναι ο εκλεκτός των θεών για να γίνει βασιλιάς. Ωστόσο, αυτή η δοκιμασία δεν πείθει τους υπόλοιπους, οι οποίοι απαιτούν την αναχώρησή του. Είναι προφανές ότι ανεξάρτητα από το ποιον θα επιλέξει η Πενέλοπε, οι άλλοι θα της επιτεθούν, καθώς όλοι πιστεύουν ότι αξίζουν τον θρόνο. Πριν προλάβουν να το επιτεθούν, ο Οδυσσέο παίρνει τη φαρέτρα και ετοιμάζεται για τη μάχη, εκτοξεύοντας εύστοχα βέλη στην καρδιά των αντιπάλων του. Φωνάζει στον Τελέμακο να θέσει σε ασφάλεια τη μητέρα του, αλλά εκείνος, επιτέλους αποφασισμένος να φανεί χρήσιμος, μένει για να πολεμήσει δίπλα στον πατέρα του. Ενώ ο Οδυσσέο εξολοθρεύει όλους τους παρευρισκόμενους με το σπαθί στο χέρι, ο Αντίνο παραδίδεται και κετεύει για έλεος από την αυτού μεγαλειότητα. Η Πενέλοπε είναι πρόθυμη να τον συγχωρήσει, αλλά ο Τελέμακο αρνείται και τον δολοφονεί μπροστά σε όλους. Αφού εξουδετερώσει όλους τους προδότες, αφήνει τον πατέρα του να ανακτήσει τον θρόνο, ενώ εκείνος σαλπάρει προς τη θάλασσα, υποσχόμενος να επιστρέψει ως άνδρας άξιος να κληρονομήσει το βασίλειο όταν έρθει η ώρα. Και κάπως έτσι τελειώνει αυτό το έπος. Κάνε εγγραφή, ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις και ευχαριστώ για την παρακολούθηση.